Ο Άλκης Γιαννακάς παραμένει ένας από τους πλέον ακριβοθόρητους παλιούς ηθοποιούς. Ο Άλκης Γιαννακάς γεννήθηκε στην Αθήνα στις 28 Μαρτίου του 1945. Είναι Έλληνας ηθοποιός, γνωστός κυρίως από τις συμμετοχές του στις ταινίες «Ένας Δελικανής» και «Το ρεμάλι της Φωκίωνος Νέγρη». Στα τέλη της δεκαετίας του 80 εγκατέλειψε οριστικά το θέατρο. Ζει στην Αθήνα μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, μαζί με τη σύζυγό του. Ο Άλκης Γιαννακάς έπαιξε ρόλους του καλού παιδιού στην κλασική εποχή του ελληνικού κινηματογράφου. Ως ρεμάλι της Φωκίωνος Νέγρη έγινε ευρύτερα γνωστός ως ο ωραίος κακός του σινεμά. Έχοντας πατήσει τα 78 του χρόνια, συνεχίζει να αποφεύγει συστηματικά κάθε είδους δημοσιότητα. Δεν δίνει ποτέ συνεντεύξεις ούτε φωτογραφίζεται στις σπάνιες κοσμικές εμφανίσεις που κάνει. Ως εκ τούτου, η φωτογραφία του που εξασφάλισε το κανάλι μας θα μπορούσε κάλλιστα να θεωρηθεί ακόμη και συλλεκτική. Την ανάρτηση επιστήθη φίλη του στο προσωπικό λογαριασμό του στο Facebook, γνωρίζοντας πως ο παλέμαχος ηθοποιός έχει επιλέξει να μένει μακριά από τα φλάς των παπαράτσι. Σύμφωνα με εκμυστηρεύσεις ανθρώπων του περιβάλλοντος του, ο Άλκης Γιαννακάς, ο οποίος μένει κοντά στην πλατεία Αμερικής, βρίσκεται καθημερινά στο σπίτι του ηθοποιού, όπου τα πρωινά πίνει το καφεδάκι του και βοηθάει την πρόεδρο του Ιδρύματος, Σάννα Φόνσου, να φέρει εις πέρας το σπουδαίο έργο που επιτελείται εκεί. Ο ίδιος άλλωστε υπήρξε και ένας εκ των πρώτων υποστηρικτών του Ιδρύματος. Ο Άλκης Γιαννακάς δεν έπαιξε σε πολλές ταινίες. Ωστόσο, υπήρξε σύμβολο ανδρισμού και ερωτισμού. Τον ερωτεύτηκαν πολλές πρωταγωνίστριές του, με τις οποίες είχε συνάψει και σχέση. Η Γκιζέλα Ντάλι υπήρξε σύντροφός του για μεγάλο διάστημα και όπως είχε δηλώσει, ήταν ο μεγαλύτερος έρωτας της ζωής μου. Ήταν ο ωραιότερος και πιο περιζήτητος άνδρας και ήταν δικός μου. Ζήσαμε μια σχέση πάθους. Μαζί πρωταγωνίστησαν στην ταινία Ο Παρθένος. Το 1965 πρωταγωνίστησε στο ρεμάλι της Φωκίωνος Νέγρη και από τότε καθιερώθηκε. Η τελευταία του ταινία ήταν το 1987 και από τότε εξαφανίστηκε από τα μέσα. Το εν λόγω ρεμάλι της Φωκίωνος Νέγρη ήταν μοναδικό στο είδος του σε επίπεδο σεναρίου. Η Αλεξάνδρα Λαδίκου γίνεται ο στόχος του ανήθικου νέου. Τον ερωτεύεται παράφορα και του πληρώνει όλα τα έξοδα, ακόμα και τις χασούρες από τα χαρτιά και τα νυχτοπερπατήματά του στα νυχτερινά μαγαζιά. Ο ίδιος οργανώνει ένα σχέδιο για να καταφέρει να της αποσπάσει όλη την περιουσία, αλλά η ερωμένη του χαλάει τα σχέδια. Φιλμογραφία: Ένας ήρωας με παντούφλες, η Σοφερίνα, ο Νταβέλης, η Ταξιτζού, η Γειτονιά των Τρελών, η Χήρα με τα Κόκκινα, το ρεμάλι της Φωκίωνος Νέγρη, ο Παράς και ο Φουκαράς, οι Γενναίοι του Βορρά και Μαντώ Μαυρογένους.